Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε εδώ σήμερα για να κάνουμε το unboxing του MMB Card Box. Είναι αλήθεια ότι το περίμενα πάρα πολύ καιρό και πιστέψτε με, όταν θα δείτε και εσείς τι μπορεί να κάνει, θα συνειδητοποιήσετε ότι το περιμένετε κι εσείς. Το συγκεκριμένο μποξάκι που έχουμε φέρει ουσιαστικά μετατρέπει την οθόνη του αυτοκινήτου μας σε ένα κινητό τηλέφωνο. Έτσι, μας δίνει τη δυνατότητα να χειριζόμαστε από το αμάξι μας εφαρμογές όπως το YouTube, το Netflix και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Υποστηρίζει δε το Play Store της Google, οπότε μπορούμε να κατεβάσουμε ό,τι εφαρμογή θέλουμε. Ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο θα μας φανεί αρκετά χρήσιμο, είναι ότι πλέον, έχοντας αυτό το κουτί στη κατοχή μας, θα έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε mirroring με το κινητό μας πάρα πολύ εύκολα. Θα μου πείτε, εγώ που έχω ένα παλιό κινητό, γιατί να μην το κάνω root και να πετύχω παρόμοιο αποτέλεσμα και να μην δώσω τόσα λεφτά για να πάω να πάρω ένα μποξάκι? Θα σας πω. Πριν καταφύγω στην αγορά της συγκεκριμένης συσκευής, δοκίμασα να κάνω root ένα κινητό που δεν χρησιμοποιώ πια, αλλά στην ουσία δεν έμεινα καθόλου ευχαριστημένος. Τουλάχιστον στο δικό μου το αυτοκίνητο, όταν είχα συνδεδεμένη τη συσκευή, τη ρουταρισμένη στη USB θύρα του αυτοκινήτου μου, όταν κάποιος με έπαιρνε τηλέφωνο, δεν μπορούσα να μιλήσω από το ηχοσύστημα του αυτοκινήτου και θα έπρεπε να κρατάω το κινητό να συνδέσω κάποιο Bluetooth. Απ' την άλλη, όταν το προχώρησα ένα βήμα παραπάνω, κάνοντας root το κύριο κινητό μου, ναι, μεν είναι το πρόβλημα αυτό, αλλά απ' την άλλη δεν μπορούσα να μπω σε καμία τραπεζική εφαρμογή, μιας και όλες αναγνωρίζουν τις συσκευές που έχουν ρουταριστεί. Πρέπει επίσης να γνωρίζετε ότι με την παραμικρή αναβάθμιση που γινόταν στις υπηρεσίες της Google, έπρεπε να κάνετε εγκατάσταση από την αρχή όλα τα προγράμματα αυτά που χρειάζεται για να παίζει η οθόνη. Πριν πάμε να δούμε τη συσκευασία, που όπως θα δείτε κι εσείς είναι αρκετά προσεγμένη, θέλω να σας πω μερικά πράγματα για το κουτί αυτού. Έχει τετραπύρινο επεξεργαστή, διαθέτει 4 GB RAM, έχει 32 GB αποθηκευτικό χώρο και τρέχει Android 7. Μπορούμε να κάνουμε αναπαραγωγή αρχείων μουσικής και βίντεο, συνδέοντας κάποιο stick στη θύρα USB που διαθέτει, που είναι πάρα πολύ σημαντικό εξίσου και αυτό. Τώρα νομίζω είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τη συσκευασία. Θα αφήσουμε τελευταίο το κύριο μέρος και θα ασχοληθούμε με τα περιφερειακά. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Βλέπετε και εσείς να γράφει MMB έξω. Από τη μία πλευρά γράφει Focus the Premise of Professionalism. Διαβάστε εδώ. Και από την άλλη Multimedia Video Box. Το αφήνουμε στην άκρη. Πίσω πάλι κάποια barcode. Ωραία. Και αυτό που δεν διαβάσαμε είναι εδώ που λέει Video, Google Play, Mirroring και Wireless. Τώρα θα την άλλη πλευρά το πάνω μέρος του κουτιού. Για να δούμε τα περιφερειακά. Έχει ένα καλώδιο Type-C σε USB για να συνδέεται με την κύρια USB του αυτοκινήτου μας. Το βάζουμε στην άκρη. Έχει το μανιουαλάκι, το ένα φυλάδι με τις οδηγίες, σύντομο και περιεκτικό, για το πώς θα συνδέσετε το GPS, πώς θα συνδεθεί πρώτη φορά, αν έχει κάποια πιθανόν προβλήματα, τι λαμπάκια θα ανάβουν. Είναι στα αγγλικά, οπότε δεν θα έχετε πρόβλημα στο να το διαβάσετε, θα αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Και από εκεί και πέρα συναντάμε την κεραία του GPS, η οποία είναι αυτή εδώ. Αυτή η κεραία θα συνδεθεί σε ένα μποξάκι, έχει εδώ πέρα και τις εγκοπές. Και μέσα στη συσκευασία θα βρούμε και ένα καλώδιο έτοιμο με το βλέφτη ρεύματος, για να μπορούμε να το συνδέσουμε στην ασφαλιοθήκη του αυτοκινήτου μας. Θα αφήνουμε και αυτά στην άκρη. Ο συγχρονισμός του GPS με τη συσκευή γίνεται αυτόματα.
Και από τη στιγμή που θα το εγκαταστήσουμε, δεν θα χρειαστεί να ασχοληθούμε ξανά με το τοποθεσία, μιας και η συσκευή θα δουλεύει αυτόνομα. Το μόνο που χρειάζεται για να δουλέψει αυτό το box είναι να του δώσουμε από κάπου ίντερνετ. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι να κάνουμε hotspot το κινητό μας. Δεν υποστηρίζει, από όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω, να συνδέσετε απευθείας κάποια συσκευή με SIM στο κουτί, αλλά μπορείτε, αν έχετε κάποιο προϊόν που σας δίνει τη δυνατότητα να βάλετε SIM και να δίνετε μέσω Wi-Fi ίντερνετ, να το έχετε στο χώρο και να το συνδέσετε αυτόματα. Αυτό εδώ είναι το κουτί, όπως θα δείτε. Δεν είναι μεγάλο σε μέγεθος. Θα σας βάλω δίπλα και την θήκη του κινητού μου που είναι 6,5 ίντσες για να μπορέσετε να σχηματίσετε ένα συμπέρασμα. Διαθέτει δύο θύρες. Η μία είναι μπροστά, μια Type-C για να συνδεθεί με το αυτοκίνητο και διαθέτει και μια USB πίσω, η οποία θα μας φανεί χρήσιμη για να κάνουμε αναπαραγωγή αρχείων βίντεο ή μουσικής ή αν θέλουμε να φορτίσουμε το κινητό μας. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο με λεπτομέρειες. Το επόμενο βίντεο θα είναι μέσα από το αυτοκίνητο για να δείτε όλα αυτά που μπορεί να κάνει. Αν σας άρεσε το βίντεο αυτό, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.